Δηλαδή, εσύ, Άρα, Σαντιάγο, θέλεις να μου πεις ότι είσαι φεμινιστής? ναι, προφανώς. Τι σημαίνει Ε, φεμινισμός? Δηλαδή, να κάνουν οι γυναίκες αυτό που θέλουν και οι άντρες απλά να ακολουθούν. Εγώ πάντως είμαι φεμινιστής, να προσθέσω εδώ σε αυτό το σημείο, πριν μας απαντήσει ο Σαντιάγο. ε, ναι, φυσικά. Να κάνουν και οι άνδρες και οι γυναίκες αυτό που θέλουν. Ουσιαστικά ισότητα είναι το ζητούμενο. Πολλοί νομίζουν ότι φεμινισμό σημαίνει να δίνουν οι γυναίκες τους άντρες, να τους πάρουν ό,τι έχουν και δεν έχουν και να κάνουν κουμάντο. Να τους πάρουμε τα λεφτά και αυτοί να Ναι. δουλεύουν όλη μέρα και εμείς να πίνουμε μοχίτο. Αυτό σημαίνει φεμινισμός. Οι γυναίκες να Όχι, εργαζόνουν και οι άντρες να προφανώς. δουλεύουν. Όχι. Όχι, προφανώς. Και πρέπει να το δούμε και λίγο ιστορικά επίσης. Δηλαδή, ξέρουμε, ή ελπίζω πως ξέρει ο κόσμος, γιατί πέρασαν 50 χρόνια, όχι και τόσο πολύ, από τότε που δεν μπορούσε μια γυναίκα, ας πούμε, να ανοίξει λογαριασμό σε τράπεζα χωρίς την υπογραφή του άνδρα, του συζύγου. Και αυτό σε κάποιες χώρες. Σε άλλες χώρες ακόμη υπάρχουν πράγματα που είναι αρκετά πιο πίσω. Οπότε, Ναι, αλλά στις μέρες μας αυτό έχει αλλάξει. Οι γυναίκες πλέον μπορούν να ανοίξουν λογαριασμό, μπορούν να ψηφίζουν. Θεωρητικά έχουμε τα ίδια δικαιώματα. Έτσι δεν είναι? τα δικαιώματα στα χαρτιά, ναι, συνήθως είναι ίδια. Το θέμα είναι πώς εφαρμόζονται, τι είναι η πραγματικότητα. Και κάτι για το οποίο μιλάνε πολύ συχνά οι φεμινίστες και πολύ δικαίως, είναι το θέμα με τη βία, ας πούμε. Το πώς έχει κοινωνικοποιηθεί ο κάθε άνθρωπος, το πώς έχουν κοινωνικοποιηθεί διαφορετικά οι άνδρες και οι γυναίκες, και αυτό βλέπουμε ότι η βία κυρίως στατιστικά από άνδρες προέρχεται. Από άνδρες προς άνδρες και από άνδρες προς γυναίκες. Αλλά έχουμε και αυτό το ότι στην Ισπανία, για παράδειγμα, τώρα είναι 2 μήνες που ξεκίνησε ο χρόνος και ήδη σκοτώθηκαν βασικά από συντρόφους 10 γυναίκες και 2 παιδιά. Από αγάπη δεν ήταν όμως αυτό? Επειδή τις αγαπούσαν, γι' αυτό δεν τις σκότωσαν. Το έχουμε ακούσει και αυτό. Και τι σημαίνει, για θέλεις να αυτός πεις, άνθρωπος αλλά- είναι, δεν μπορεί κιόλας, έχει και έναν εγωισμό. Μπορεί να έκανε κάτι άλλο. Συνήθως το θύμα δεν είναι που προκαλεί. Εγώ δεν το βλέπω έτσι φυσικά, αλλά αν ορίζουμε την αγάπη την μανία ελέγχου, θα μπορούσε, αλλά δεν είναι ο ορισμός που νομίζω έχουμε περισσότερη αγάπη. Σαντιάγο, Και αυτό μήπως και η μύτη του παγόβουνου. μήπως το θέμα είναι ότι είσαι πολύ αδύναμος εσύ σε σχέση με αυτούς τους ανθρώπους που δεν μπορούν να συγκρατήσουν τις ορμές τους και σπάνε στο ξύλο μια γυναίκα. Εσύ για παράδειγμα. Γιατί είναι πολύ δυνατή. Έτσι. Ναι. Είναι θέμα αυτοκυριαρχίας. Όταν έχεις πολύ αυτοκυριαρχία και προσβληθείς, θες να σπάσεις το ξύλο κάποιον, έτσι. Και δεν θα συγκρατηθείς. Είναι εμείς που συγκρατιόμαστε, λογικά έχουμε κάποιο πρόβλημα, έτσι. Και δεν φταίει το θύμα που μας προκαλεί. Ναι. Άμα εσένα σε προκαλέσει μια γυναίκα και σου πει, σε κάνει να νιώσεις άσχημα, Ναι. τι θα κάνεις? Και σε φέρει, ας πούμε, σε κατάσταση βρασμού, ας πούμε. Τι θα κάνεις εκείνη τη στιγμή? Ό,τι θα έκανα και με έναν άντρα. Δεν θα το σπάσω στο ξύλο. Θα Δεν θα μπω στη φύγει, τι διαδικασία. κάνεις? Όχι, υπάρχει ένας όμορφος τρόπος να μιλήσεις με κάποιον άνθρωπο, να τραβήξεις τα ωριά σου, τις γραμμές σου κλπ. Τώρα, άμα δεις ότι ο άλλος είναι στα χαμένα, δεν ξέρω, έχει πιει πολύ, είναι τρελαμένος κλπ. Υπάρχει η τεχνική του de-escalation. Να κάνω μια αποσυμφόρηση της κατάστασης. Δεν χρειάζεται να πάω για μετοπική σύγκρουση με κάποιον ο οποίος δεν είναι καλά. Μπορώ να ηρεμήσω και να βρω έναν τρόπο να μιλήσω, να εξηγήσω σε αυτή την κατάσταση ότι εγώ δεν ενδιαφέρομαι να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Δεν θα μπω σε έναν καυγά, δεν χρειάζεται να σπάσουμε ένα στον άλλο στο ξύλο. Μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι διαφωνούμε και εγώ φεύγω. Είναι πολύ απλός ο τρόπος να σταματήσεις κάτι το οποίο αρχίζει να χοντρένει. Φεύγεις. Και άμα σε χτυπήσει η άλλη? Γενικότερα, όταν με χτυπάει κάποιος, δεν μπαίνω στη διαδικασία συνήθως κατευθείαν να αυτοαμυνθώ. Θέλω να πω, αν μου επιτεθεί κάποιος και είναι επικίνδυνο, τότε θα γίνει αυτοάμυνα. Φυσικά και στα πλαίσια αυτοάμυνας δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος ο οποίος ισχυρίζεται ότι πρέπει
Και δεν συμβαίνει πολύ συχνά, αλλά μπορεί να συμβεί. Δεν νομίζω ότι κάποιος ισχυρίζεται ότι ένας άντρας ο οποίος δέχεται επίθεση από τη σύζυγό του πρέπει να κάτσει με σταυρωμένα χέρια και να μείνει εκεί μέχρι να πεθάνει. Και ούτως ή άλλως δεν Φυσικά. μιλάμε για τέτοια περιστατικά. Τα Ναι. περιστατικά για τα οποία μιλάμε είναι πώς είσαι ντυμένη έτσι, ρε, πάρε μια σφαλιάρα. Αντιμίλησες, πάρε και μια δεύτερη σφαλιάρα. Όχι μόνο αυτό, όχι με φαλιάρα. Πώς είσαι συντημένη έτσι είναι από μόνο του μια μορφή βίας, ψυχολογικής βίας και ελέγχου. Σαντιάγο, Ναι. να σε ρωτήσουμε, εσύ κατοικείς στην Ουρουγουάη, να κάνουμε και μια εισαγωγή σύντομη για τους ανθρώπους οι οποίοι δεν σε γνωρίζουν. Ο Σαντιάγο, Ναι. παιδιά, είναι από την Ουρουγουάη, έχει μεγαλώσει στην Ισπανία μεταξύ άλλων χωρών και αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην Ουρουγουάη, ενώ εμείς βρισκόμαστε στη Βραζιλία. Και τώρα, να πούμε βέβαια, να κάνουμε και μια παρένθεση. Θέματα από Θεσσαλονίκη είναι. Ότι έχεις και μια... Ναι. Να κάνουμε και αυτή τη σημαντική παρένθεση, ότι έχεις περάσει κάποια χρόνια στην Ελλάδα, αγαπάς πολύ την Ελλάδα. Δεν ξέρουμε αν Ναι. ισχύει ακόμη, βέβαια. Σενάριο ότι όχι, εντάξει, ναι. Αγαπώ πολλά πράγματα. Αυτό που μάθει και σωστά τα ελληνικά. Ναι. Κασέρι, όχι τη κίτρινο τυρί και τέτοια. Ναι, ξέρετε ότι μιλάει ελληνικά ο Σαντιάγο. Κάτι ναι. Μπορεί ελαδίτικα. Αλλά εγώ γιατί τα λέω όλα αυτά? Γιατί ήθελα να σε ρωτήσω, έχεις παρατηρήσει στην Ουρουγουάη να υπάρχει κάποια διαφορά σημαντική σε σχέση με άλλα μέρη που έχεις ζήσει στο παρελθόν, στην Ευρώπη κλπ? Πώς είναι ο σεβασμός απέναντι στις γυναίκες από τη μεριά των ανδρών και γενικότερα η κοινωνία? Έχει κάτι εκεί πέρα, υπάρχουν νόμοι, υπάρχει ένα αυστηρό πλαίσιο όπου για παράδειγμα δεν υπάρχει... Εγώ στην Αγγλία, ας πούμε, και η Νίκη που έχουμε ζήσει στην Αγγλία, ξέρουμε ότι αν τυχόν παρουσιαστεί περιστατικό που μίλησες άσχημα για γυναίκα ή ακούμπησες γυναίκα ή χωρίς να το θέλει οτιδήποτε τέτοιο, ο νόμος θα πέσει πάνω σου ορμητικά. Υπάρχει πολύ αυστηρό πλαίσιο εκεί. Στην Ουρουγουάη ισχύει κάτι αντίστοιχο? Για το νομικό πλαίσιο συγκεκριμένα δεν ξέρω αν είναι τόσο αυστηρό. Ξέρω ότι υπάρχει νομική ισότητα και ότι τα τελευταία χρόνια δίνουν έτσι μεγάλο αγώνα από τη από το 2010 έως το 2015, κάπου εκεί, είναι που έγιναν κάποιες βασικές αλλαγές, κάποια δικαιώματα που δεν υπήρχαν πιο πριν, όπως το θέμα της άμβλωσης, για παράδειγμα, δύσκολο θέμα, αλλά ναι. Τώρα, πρακτικά, δεν ξέρω και πολύ καλά, γιατί έχω και τη μεροληψία το ότι αλληλεπιδρώ με συγκεκριμένους ανθρώπους δεν έχω γνωρίσει πάρα πολλούς ανθρώπους από πολύ διαφορετικό υπόβαθρο, οπότε δεν μπορώ να ξέρω τι είναι που ισχύει γενικά, ας πούμε. Αλλά ακόμη και μέσα στην οικογένειά μου βλέπω δυναμικές σεξισμού, ενώ είναι αρκετά στα λόγια και στις πράξεις υπέρ της ισότητας. Υπάρχουν κάποιες δυναμικές που έτσι τις εσωτερικεύσαν στις οικογένειες και έτσι γίνονται. Όπως για παράδειγμα η ρόλη. Η ρόλη, Η γυναίκα ναι, πρέπει να μαγειρεύει, να σκουπίζει, να πλένει τα πιάτα και να βάζει πλυντήριο και ο άντρας πρέπει να χτίζει και να φτιάχνει το αυτοκίνητο. Κάπως έτσι, ναι. Αυτό το βλέπω σε έναν θείο μου, για παράδειγμα, που και οι δύο δουλεύουν, αλλά όντως τα καθήκοντα του σπιτιού τα αναλαμβάνει η γυναίκα. Έτσι είναι. Δεν ξέρω αν κάποια στιγμή το έχουν συμφωνήσει. Μπορεί και να το έχουν συμφωνήσει. Και αν το συμφώνησαν, μια χαρά είναι. Γιατί εκεί είναι μια παρεξήγηση συχνή. Ότι λένε, εγώ πρέπει να ντρέπομαι ότι κάνω τα πράγματα του σπιτιού ή ότι μένω με τα παιδιά. Όχι. Αν το αποφασίσεις εσύ. Αν σου επιβάλλεται, είναι άλλο θέμα. Κανονικά σε ένα σπίτι ζουν δύο άνθρωποι, πρέπει να κάνουν και οι δύο δουλειές για αυτό το σπίτι. Δεν πρέπει να είναι αυτονόητο ότι ο ένας θα κάνει και ο άλλος δεν θα κάνει. Είναι και τι μπορεί να κάνει ο καθένας. Όλοι μπορούν να πλύνουν τα πιάτα. Εμείς στο σπίτι γενικά, εγώ δεν φτιάχνω τα πράγματα, η Νίκη τα φτιάχνει. Και γενικά, ας πούμε, έχουμε πετύχει πολλά περιστατικά να κουβαλάει, ας πούμε, μια φιάλη αερίου η Νίκη και να γράφουν από κάτω ένα σωρό σχόλια. Άσε τον άντρα να το κάνει, άσε τον άντρα να το κάνει. Έλεος, μπορεί κάποιοι να λένε, έλεος την αφήνεις να κουβαλάει.
Και Εγώ είμαστε, ποτέ δεν θα άφηνα τη γυναίκα μου να κουβαλάει. και είμαστε Αν, σε. αν θέλω εγώ να κουβαλήσω, εσύ δεν θα με άφηνες. Παιδιά, Ναι. έχω. Εκεί αρχίζει η βία. Ναι, αλλά εγώ δεν μου αρέσει. Ποτέ δεν ήμουν τέτοιο χαρακτήρα να πάω να φτιάξω πράγματα. Κάτι έσπασε, το φτιάχνω, να φτιάξω πρίζες ηλεκτρολογικά κλπ. Γενικά, οτιδήποτε έχει να κάνει με επισκευές, επιδιορθώσεις κλπ. Τα φτιάχνει η Νίκη στο σπίτι. Και αυτό δεν ήταν. Εμείς δεν λειτουργούμε με ένα πλαίσιο. Τι θα κάνω εγώ επειδή είμαι άντρας, τι θα κάνω εγώ επειδή είμαι γυναίκα. Λειτουργούμε σε ένα πλαίσιο. Φυσικά. Κάνω αυτά που θέλω να κάνω Ουσιαστικά, επειδή μπορώ, ας πούμε, θα και μου αρέσει. λοιπόν τα θεωρητικά και εγώ τα πρακτικά. Ναι. Και εμάς δεν μας ενδιαφέρουν αυτές οι ταμπέλες που βάζει η εκάστοτε κοινωνία, σε μεγάλο βαθμό κιόλας, γιατί έχουμε αποσυνδεθεί τόσο πολύ από όλες τις τοπικές κοινωνίες, ταξιδεύοντας μόνιμα, που πλέον μας λέει κάποιος, καλά, γιατί συμπεριφέρεις έτσι. Και είμαστε, ας πούμε, κάποιος μου είχε κάνει παρατήρηση στις προάλλες γιατί φοράω τέτοια μπλούζα στο αεροπλάνο και ακουμπάει το δέρμα μου στο κάθισμα του αεροπλάνου. Αν είναι δυνατόν δηλαδή που έχουμε φτάσει. Αλλά σε κάθε περίπτωση εγώ σοκαρίστηκα λίγο από αυτό το σχόλιο, γιατί είναι κάτι που δεν ακούς ποτέ στην Βραζιλία, για παράδειγμα. Οι γυναίκες ακούνε πολλά περισσότερα σε σχετικά με τον ντύσιμο. Με το ντύσιμο, φυσικά. Ναι, απλώς θέλω να δώσω ένα παράδειγμα. Είδες πώς είναι! Τι μπλούζα φοράς! Μάλιστα, ήταν και ένα σχόλιο που λέει αυτό το ντύσιμο είναι για άλλες στιγμές. Να τα χωρίζουμε κάποια πράγματα. Ποιες στιγμές? Ποιες στιγμές, παιδιά, δηλαδή, αν είναι δυνατόν, ας πούμε. Οπότε, για να καταλάβουμε λίγο ότι αυτός ο τρόπος σκέψης κιόλας προέρχεται και από έναν εγκλωβισμό σε ένα σύνολο τοπικών κανόνων, οι οποίοι είναι και άγραφοι φυσικά. Όχι, βέβαια υπάρχουν και περιπτώσεις όπου είναι και γραπτοί. Μπορούμε να φτάσουμε σε αυτό σύντομα, γιατί είναι και ένα επίκαιρο ζήτημα, ένα φλέγον κυριολεκτικά ίσως ζήτημα. Αλλά σε κάθε περίπτωση βλέπουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι διαιωνίζουν αυτού του είδους το δόγμα, γιατί μιλάμε για ένα δόγμα στο οποίο βάζεις και τα παιδιά σου, τις επόμενες γενιές, να ακολουθήσουν πιστά σαν στρατιωτάκια. Αλλά εν τέλει αυτό πολύ εύκολα μπορεί να σπάσει από τη στιγμή που θα εκτεθείς και θα αλληλεπιδράσεις με ανθρώπους από άλλα μέρη του κόσμου, αλλά καλό είναι να υπάρχει και ένα νομικό πλαίσιο να το υποστηρίξει αυτό, σε περίπτωση που ξεφύγουμε. Έχουν συνδέσει κάποιες δουλειές με ένα συγκεκριμένο φύλο, νομίζουν επίσης ότι είναι γελίο το άλλο φύλο, ας πούμε νοσοκόμα, λένε εσύ είσαι ένας νοσοκόμα. Κάπως έτσι. Ότι ο νοσοκόμος δεν θα έπρεπε να είναι άντρας, γιατί... Η νταντά, δεν υπάρχει νταντός, ας πούμε. Ναι. Αυτό, ναι. Όπως βλέπουμε λοιπόν, κάποια πράγματα έχουν συνδεθεί πολύ κιόλας με το φύλο, ακόμη και στη γλώσσα μας, και είναι μια γλώσσα, η ελληνική γλώσσα, εσύ το έχεις μάθει, έχεις εκτεθεί σε αυτό από πρώτο χέρι, γιατί δεν είναι και η μητρική σου γλώσσα τα ελληνικά, σωστά? Όχι, δεν είναι. Εντάξει, τα έμαθα όταν πήγα στην Ελλάδα. Έκανα Εράσμους πρώτα, μετά πήγα για μεταπτυχιακό. Πώς σου φαίνεται η ελληνική γλώσσα, που ας πούμε πολλές φορές λέμε Ο άνθρωπος, ο δάσκαλος. ο γιατρός. Αυτά υπάρχουν, πιστεύω, σε πολλές γλώσσες. Δεν θα έλεγα σε όλες, γιατί δεν τις ξέρω όλες, αλλά υπάρχουν σε πολλές γλώσσες. Πιστεύεις ότι μπορεί να επηρεάσει, ας πούμε, αυτό και την ψυχολογία του κόσμου, ας πούμε, όταν λέμε ότι αυτό που έκανες είναι ανδρίκιο, μπορεί να και σημαίνει θαραλέο, και όταν λες ότι κάνει κάποιος σαν γυναικούλα είναι προσβολή, θεωρείς ότι αυτό μπορεί να επηρεάσει την ψυχολογία των ανθρώπων? Έχει ένα φορτίο. Δεν είναι αθώο. Αυτό σίγουρα. Το πώς το αντιλαμβάνεται ο καθένας μπορεί να είναι διαφορετικό, γιατί κάποια πράγματα είναι τόσο... τα έχουμε εσωτερικεύσει τόσο πολύ που δεν καταλαβαίνουμε πια με τι σχετίζονται. Αλλά άλλα είναι ξεκάθαρα, καταλαβαίνεις. Όταν πεις μην κλαις γιατί δεν είσαι κορίτσι, ξέρω εγώ, αυτό προφανώς είναι προβλητικό. Και είναι σαν να ήταν κακό το να κλαις. Ή να είσαι κορίτσι. Ή να είσαι κορίτσι. Και είναι πολύ πιεστικό και για τους άντρες. Μην κλαις γιατί εσύ είσαι άντρας. Ξέρεις, το κλάμα είναι πολύ ωραίο. Εγώ το κάνω κατά καιρούς και το απολαμβάνω πάρα πολύ. Βγαίνει από μέσα σου όλη αυτή η φόρτιση που έχεις και είναι πραγματικά εγκληματικό να μαθαίνεις σε ανθρώπους ότι απαγορεύεται να εξωτερικεύσουν τα συναισθήματά τους γιατί είναι άντρες. Και μετά εν τέλει, μήπως αυτός είναι ο λόγος που όλοι αυτοί οι άντρες δεν ξέρουν γιατί, αλλά αρχίζουν να χτυπάνε από εδώ και από εκεί κάποιον χωρίς να το αντιληφθούν? Ναι, τους λείπουν οι τρόποι εκτόνωσης ή μόνο σε συγκεκριμένα πλαίσια επιτρέπεται να το κάνουν αυτό. Δεν θυμάμαι ποιος έλεγε, και νομίζω ότι έχει δίκιο, ότι φυσικά και εξωτερικεύουν τα συναισθήματα, αλλά όταν πάνε να δουν τον αγώνα.
Εκεί όντως μπορούν να φωνάξουν, να κλάψουν ή οτιδήποτε και είναι κοινωνικά δεκτό. Μια χαρά, δεν έχω θέμα με το ποδόσφαιρο, αλλά γιατί να μην είναι κοινωνικά δεκτό ένα παιδί να κλαίει. Αν καταλάβει ότι έτσι είναι, ξέρω εγώ, μαθαίνουμε διαφορετικούς τρόπους να εκφραζόμαστε και το θέμα δεν είναι αν ο ένας ή ο άλλος είναι καλός εφόσον σεβόμαστε τους υπόλοιπους ανθρώπους προφανώς και δεν τους δέρνουμε. Εκεί υπάρχουν όρια. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι που είναι αποδεκτοί εφόσον σεβόμαστε τους άλλους. Τι πάει να πει σεβόμαστε τους άλλους, γιατί εκεί νομίζω μπερδεύονται πολλοί άνθρωποι. Πού αρχίζει η δική μου ελευθερία, πού τελειώνει η δική σου κτλ. Ναι, αυτό είναι πιο λεπτό ζήτημα και όντως μιλάμε τώρα για τις καινούριες γενιές που λέμε ότι είναι κρυστάλλινες γενιές, ας πούμε, ή ότι θίγονται πολύ εύκολα. Και εγώ λίγο γελάω όταν τα ακούω αυτά, γιατί μπορεί να θυχτούν όταν γίνει κάποιο σχόλιο αντιφεμινιστικό, ας πούμε, ή ρατσιστικό. Και νομίζω δικαίως θίγονται, γιατί σημαίνει ότι δεν έχουν κανονικοποιήσει αυτές τις βίες. Αλλά οι άλλες γενιές θίγονται πολύ εύκολα με το παραμικρό αν τους αγγίξεις οτιδήποτε τους αρέσει. Αν μιλήσεις άσχημα για το χριστιανισμό, ας πούμε, θα θυχτούν. Γιατί είναι η ταυτότητά τους. Δεν καταλαβαίνουν ότι είναι όλα ζήτημα ταυτοτήτων και ο κάθε άνθρωπο μπορεί να έχει περισσότερες από μία ταυτότητα. Και αν εσύ αντιληφθείς ότι δέχεσαι προσωπική επίθεση στην ταυτότητά σου, παρόλο που μπορεί και να μην ισχύει, γιατί να είναι ένα γενικό σχόλιο. Εγώ, ας πούμε, αν τώρα πω κάτι άσχημο για το Ισλάμ, για το χριστιανισμό ή για το βουδισμό, ξέρω εγώ, δεν σημαίνει ότι επιτίθεμαι προσωπικά σε όσους το υποστηρίζουν. Μπορεί να πω κάτι αρνητικό και μετά να πω κάτι θετικό, ξέρω εγώ. Ανάλογα και πώς το λες, έτσι, είναι και ο τρόπος καμιά φορά. Ναι. Εγώ ως vegan δέχομαι επιθέσεις για αυτή την επιλογή μου. Ναι. Και λένε ότι είναι δόγμα, υπάρχει αυτή η ταμπέλα, ακολουθείς πιστά αυτή την ιδεολογία, με κλειστά μάτια και τέτοια πράγματα. Είναι καπρίτσιο. Ναι, και δεν καταλαβαίνουν ότι η κρεατοφαγία είναι επίσης πιστή ιδεολογία. Αυτό είναι το φυσιολογικό. Ναι. Και πάνω σε αυτό που έλεγες κιόλας, Σαντιάγο, είναι ενδιαφέρον ότι κάποιοι άνθρωποι πρεσβεύουν την αγάπη, το σεβασμό και όλα αυτά τα όμορφα που μπορεί να στεγάζονται κάπου από ένα αξιακό σύστημα αγάπης, σεβασμού κλπ. Αλλά μπορεί να είναι πολύ πρόθυμοι να σου αντεπιτεθούν όταν αισθανθούν ότι επιτέθηκες σε αυτή τη θεωρία, τέλος πάντων, για κάποιο λόγο, δείχνοντας ότι ούτε καν την πιστεύουν. Άρα στην πραγματικότητα μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι δογματικοί, είναι δογματισμένοι πλήρως, ισχυρίζονται ότι πρεσβεύουν κάποιες φορές την αγάπη, το σεβασμό, τις αξίες κλπ. Που έχουν πει υπό αυτό το πλαίσιο. Και μετά αυτό που καταλήγουν να κάνουν είναι να απομακρύνουν ακόμα περισσότερους ανθρώπους από αυτό το αξιακό σύστημα που θέλουν να προωθήσουν. Όντως, πρεσβεύουν όντως αυτά και τα πιστεύουν, αλλά μόνο για τους ανθρώπους που μπορούν να μπουν στο μοντέλο που έχουν στο μυαλό τους. Ακριβώς. Ξέρεις τι αυτό για μένα, αν πεις ότι ισχυρίζεσαι ότι πρέπει να αγαπιόμαστε και εξαιρούνται οι μαύροι, οι ομοφυλόφιλοι, οι γυναίκες, ξέρω, δεν έχει νόημα. Αλλά για κάποιους ανθρώπους όντως είναι έτσι, γιατί δεν... Το ξέρουμε, το ακούμε. Νιώθουν περισσότερο. Κυριολεκτικά στο σχόλιο, δηλαδή να λέμε «Μα καλά, εσείς δεν πρεσβεύετε αυτό και αυτό» σε μια κυρία που άρχισε να βρίζει. Και λέει «Ναι, αλλά όχι για αυτούς που δεν πιστεύουν». Ναι. Το ίδιο. Εμείς εδώ ακούσαμε για την Παλαιστίνη, για παράδειγμα, σε κάποια φάση που είχαμε συζητήσει για το συγκεκριμένο ζήτημα, για τη γενοκτονία, και μας λένε, κοίταξε, ναι, αλλά ο Θεός προστατεύει τους χριστιανούς, όχι τους μουσουλμάνους. Και εγώ αρχίζω να αναρωτιέμαι εκεί πέρα και να σκέφτομαι εν τέλει σε τι διαφέρει ο δικός σου Θεός, αν είναι έτσι, από άλλους θεούς, και υποτίθεται ότι στη δική σου περίπτωση πρεσβεύει την αγάπη, τη συγχώρεση και τον αγκαλιάζουμε οποιονδήποτε από οπουδήποτε. Σε τι διαφέρει από τον στρατό των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, ο οποίος πρεσβεύει μόνο τα συμφέροντα των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, ας πούμε, και πηγαίνει, βομβαρδίζει, καλή ώρα, το Ιράν,
και πολλοί άνθρωποι λένε εκεί και ισχυρίζονται ότι αυτό είναι καλό, γιατί είναι για το καλό το δικό μας. Προφανώς δεν είναι για το καλό των άλλων. Άρα δηλαδή κάποιοι θεωρούν ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη θρησκεία σαν μια ομάδα ποδοσφαίρου ή σαν ένα στρατό κράτους και να πούμε εμάς θα μας στηρίξει ο δικός μας ο αρχηγός, ο δικός μας ο Θεός, θα μας φροντίσει, αλλά τους άλλους θα τους βομβαρδίσει. Έτσι δεν είναι? Και χαίρονται κιόλας. Ναι, θάνατος στα μωρά των αλόθρησκων λοιπόν. Το Και έχω αυτό... ακούσει αυτό, να πεθάνουν, γιατί μετά αυτοί θα γίνουν στρατιώτες και θα μας σκοτώσουν εμάς. Οπότε, Άρα από φόβο ναι. θα σκοτώσουμε τα μωρά. Εγώ πάντως αυτό που έχω να πω είναι ότι οι νέοι που τα βλέπουν αυτά είναι πολύ λογικό να απομακρυνθούν από όλες αυτές τις ιδεολογίες, γιατί για ιδεολογίες πρόκειται, δεν μιλάμε για κάποια θρησκεία εδώ πέρα, δεν είναι θρησκεία επίσημη το πάω να σκοτώσω τα μωρά των αλόθρησκων. Αυτό είναι μια προσωπική ερμηνεία κάποιων ανθρώπων οι οποίοι αποτελούν φονταμεταλιστές, βέβαια δεν τους αποκαλούμε έτσι, αλλά είναι στην πραγματικότητα εξτρεμιστές οι οποίοι βρίσκονται ανάμεσά μας και έχουν κανονικοποιηθεί μέσα στο κοινωνικό πλαίσιο. Θεωρούμε δηλαδή καμιά φορά ότι θα προσβάλλουμε τη θρησκεία μας, της Ελλάδας, της Ευρώπης γενικότερα, ας πούμε, αν το επίσημο θρήσκευμα είναι ο χριστιανισμός, για παράδειγμα, η Ορθόδοξη Εκκλησία στην Ελλάδα. Θεωρούμε ότι αν μιλήσουμε σε αυτούς τους ανθρώπους και τους πούμε ξέρεις κάτι, αυτό που λες δεν ισχύει, κανένας δεν είπε ότι είναι καλό και εκφράζουμε αγάπη αν βομβαρδίσουμε μωρά ανθρώπων οι οποίοι δεν έχουν την ίδια θρησκεία με εμάς σε άλλη χώρα. Και σου λένε επιτίθεσαι στη θρησκεία μου, ντροπή σου, αυτό δεν θα το ανεχτώ κλπ. Αλλά σε κάθε περίπτωση να πάμε τώρα σε αυτό το ζήτημα μιας που το πιάσαμε, γιατί αυτή τη στιγμή βομβαρδίζεται το Ιράν. Και είναι πολύ επίκαιρο το ζήτημα. Η πρόφαση είναι φυσικά ότι το Ιράν είναι επικίνδυνο και ότι υπάρχει ένα πολύ επικίνδυνο θεοκρατικό κράτος το οποίο είναι πολύ συντηρητικό και έχει αφεμάξει το λαό του με τον τρόπο που συμπεριφέρεται απέναντί τους, που μπορεί να ισχύει, σε καμία περίπτωση δεν λέω ότι είναι μια χώρα όπου όλα είναι ρόδινα, δεν έχω πάει. Όπως κανένας νομίζω από εμάς εδώ στη συζήτηση δεν έχει πάει, άρα δεν μπορούμε να μιλήσουμε για την προσωπική μας εμπειρία. Όπως επίσης δεν μπορούν να μιλήσουν για την προσωπική τους εμπειρία όλοι αυτοί οι άνθρωποι που γράφουν σχόλια παντού στο ίντερνετ και λένε τι ωραία που βομβαρδίζεται το Ιράν. Ωραία. Σε κάθε περίπτωση όμως να πούμε ότι εδώ πέρα γίνεται μια απόπειρα να εξοραίσουμε αυτή την εισβολή και να πούμε ότι γίνεται για το καλό των ανθρώπων και πάντα φυσικά και στο όνομα του Θεού, όπως είδαμε πρόσφατα κάποιες τελετές, δεν ξέρω πώς αλλιώς να τις αποκαλέσω, όπου όλοι μαζί συγκεντρώθηκε η ηγεσία των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και στο όνομα του Θεού είπανε ότι θα βομβαρδίσουν τους εχθρούς τους, θα θανατώσουν τους ανθρώπους που θα βρεθούν στην πορεία τους για να φέρουν το καλό στον κόσμο. Έχεις κάτι να προσθέσεις πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα, Σαντιάγο, ιδίως αν το συνδέσουμε και με το ζήτημα των γυναικών? Και μία λεπτομέρεια, το καλό δεν έρχεται ποτέ μέσω του κακού. Δεν μπορείς να φτάσεις στο καλό μέσω του πολέμου. Για να φτάσεις στο καλό, θα έρθει μέσω του καλού. Ναι, εκεί συμφωνώ. Όντως, εδώ υπάρχει ένα λογικό άλμα που είναι πάρα πολύ συχνό, που είναι από τα πρώτα πράγματα που μαθαίνεις όταν μαθαίνεις λίγο για τα λογικά άλματα. Λέγεται το λογικό άλμα, τη λογική πλάνη του ψευδούς διλήμματος. Το ότι ή είσαι με αυτούς ή είσαι με τους άλλους. Δεν υπάρχουν άλλες επιλογές. Και τείνουμε να σκεφτόμαστε έτσι, γιατί όντως ο εγκέφαλός μας λειτουργεί με τρόπο που απλοποιεί τα πράγματα, τα υπεραπλουστεύει ώστε να τα κατανοήσει. Γιατί για να κατανοήσεις κάτι που είναι πιο σύνθετο, πρέπει να αφιερώσεις περισσότερο χρόνο, να καταβάλεις μια προσπάθεια, να προσπαθήσεις να μην έχεις βγάλει τα συμπεράσματα από πριν. Και αυτό ισχύει και στην περίπτωση του Ιράν ή άλλων τέτοιων πολέμων ή σειράξεων που υπάρχουν. Ότι νομίζουν κάποιοι ότι αν καταδικάζεις την επίθεση από τις ΗΠΑ, τότε είσαι με το καθεστώς του Ιράν, με τους μουλάδες. Είσαι με τους μουλάδες, είσαι με... Όχι, τα πράγματα είναι πάντα πιο σύνθετα. Το θέμα πρώτα για μένα θα ήταν, νομίζουμε όντως ότι το καλό μπορεί να έρθει μέσω του πολέμου ή όχι? Εγώ
δεν πιστεύω ότι κάτι τέτοιο μπορεί να γίνει. Βέβαια, να πούμε ότι και η Ελλάδα και η Ισπανία και πολλά κράτη ευρωπαϊκά που έχουν περάσει από κατοχή, στη δική μας περίπτωση η τουρκοκρατία για 500 χρόνια, υπήρξαν επαναστατικοί πόλεμοι της ανεξαρτησίας μας για να μπορέσουμε να αποτάξουμε το ζυγό της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και στην προκειμένη περίπτωση νομίζω είναι δύσκολο να αντιτεθούμε στην ιδέα ότι αυτός ο πόλεμος που έφερε την ανεξαρτησία μας ως κράτους, ως έθνους, να πούμε ότι ήταν άδικος και κακός, γιατί πήραμε ένα μέρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας από αυτήν, από τη στιγμή που βρισκόμασταν επί 500 χρόνια, στη δική μας περίπτωση να μιλήσουμε για τη Θεσσαλονίκη, ξέρουμε ότι στην Νότια Ελλάδα μπορεί να ήταν λίγο λιγότερο, βρισκόμασταν υπό την καταπίεση, το ζυγό, τον Οθωμανικό, μιλάμε για αποκεφαλισμούς, μιλάμε για εξαναγκασμό, εξισλαμισμό, εξαναγκαστικό και όλα αυτά τα πράγματα που είδαμε τα έκτροπα κατά τη διάρκεια αυτών των αιώνων, μπορεί να πει δύσκολα ότι ήταν καλό. Αν ο εξισλαμισμός ήταν καταναγκαστικός και για όλο τον πληθυσμό, δεν θα υπήρχε η ορθόδοξη θρησκεία τώρα στην Ελλάδα. Οπότε από εκεί ήδη καταλαβαίνεις ότι κάποια πράγματα πρέπει να δούμε πολύ καλά στη λεπτομέρεια τι γίνεται. Γιατί συνήθως όταν κάτι διαρκεί για μεγάλο διάστημα, εγώ δεν συμφωνώ προφανώς με το ότι οι Οθωμανοί πήραν την Κωνσταντινούπολη ή οτιδήποτε, αλλά δεν είναι το συμφωνήσει ή όχι. Είναι το τι έγινε σε όποια περίοδο και να πάρεις. Υπάρχουν φάσεις, υπάρχουν περιοχές και αν μπεις στη λεπτομέρεια δεν είναι όλα ίδια. Όπως για παράδειγμα στην κατάσταση της Ισπανίας, που την ξέρω καλύτερα, προτιμώ να μην μιλήσω για την Οθωμανοκρατία, γιατί ενώ έχω μια γενική εικόνα και κάποιες λεπτομέρειες ξέρω, γνωρίζω λίγο καλύτερα την κατάσταση στην Ισπανία, στην Ιβηρική Χερσόνησο. Μια κάπου παρόμοια κατάσταση, ως έναν βαθμό. Εκεί το κύριο, έτσι, το βασικό αφήγημα συνήθως είναι ο εξισλαμισμός και ο πόλεμος των θρησκειών και οι σύγχρονοι ιστορικοί που δεν έχουν κάποια θρησκευτική προκατάληψη συνήθως δεν το βλέπουν έτσι. Και επίσης λένε ότι για 2-3 αιώνες, γιατί ήταν για 8 αιώνες, περισσότερο από ό,τι στην Ελλάδα, έτσι, για 8 αιώνες οι μουσουλμάνοι σε αυτό που τώρα είναι η Ισπανία, για 1-2, νομίζω 3 αιώνες δεν υπήρχε κάποια πρόθεση εξισλαμισμού. Μετά έχουμε διαφορετικές φάσεις, έτσι. Και το θέμα είναι όταν μιλάνε μετά για την ανακατάκτηση, γιατί στην Ισπανία λένε έτσι, reconquista, ότι κατακτούν ξανά. Τι πάει να πει αυτό? Δηλαδή αν ένας λαός, είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, είναι εκεί για 8 αιώνες και τόσες γενιές έχουν γεννηθεί εκεί και δεν έχουν καμία σύνδεση με 8 γενιές πριν, όχι παραπάνω από 8 γενιές, 8 αιώνες πριν που μπήκαν οι άνθρωποι, μπορούμε να πούμε ότι δεν είναι του τόπου? Μπορούμε να διαφωνούμε με το να είναι εκεί, να θέλουμε να τους διώξουμε, άλλο αυτό. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν είναι του τόπου. Εκεί γεννήθηκαν. Ναι, βέβαια αυτό, Σαντιάγο, νομίζω ανοίγει και ένα επικίνδυνο ζήτημα αρκετά, γιατί κάποιος θα μπορούσε να πει ότι το ίδιο μπορεί να ισχυριστεί η Τουρκία για τα λεγόμενα στην Κύπρο. Γιατί και στην Κύπρο και στην Παλαιστίνη, ναι. Και για το Ισραήλ και την Παλαιστίνη είναι επικίνδυνο. Το θέμα είναι ότι ο κόσμος που γεννήθηκε εκεί δεν έχει καμία σχέση με όλο αυτό. Ναι. Χωρίς να σημαίνει αυτό ότι αυτό που έγινε αρχικά ήταν καλό. Επαφίεται όμως αυτό, για να μην ξεχάσουμε και το πλαίσιο, επαφίεται και στο δίκαιο, το διεθνές δίκαιο και τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, εγκλήματα πολέμου, που φυσικά δεν υπήρχε αυτό το νομικό πλαίσιο όταν μιλάμε για την ανακατάκτηση στην περίπτωση της Ισπανίας ή για την ανεξαρτησία της Ελλάδος το 1821 και το 1912 κλπ. 1910 σε εμάς. Αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό που ξέρουμε σήμερα είναι ότι δεν μπορούμε να επιτρέψουμε νομικά να εισβάλλει κάποιος, να μείνει εκεί πέρα όσο θέλει και μετά να πει παιδιά, τώρα περάσαν 8 γενιές. Τι να κάνουμε? Έτσι φέραμε τους νους μας, τελείωσε. Δεν μπορούμε, αλλά εκ των πραγμάτων τι μπορεί να γίνει? Είναι το θέμα.
Γιατί αν όντως συμφωνούμε πλήρως, εγώ δεν λέω ότι διαφωνώ, αλλά αν συμφωνούμε πλήρως ότι εντάξει έπρεπε να γίνει επανάσταση και να διώξουν τους Οθωμανούς κλπ. Τότε γιατί πολλοί από αυτούς τους πατριώτες Έλληνες καταδίκαζαν τους Παλαιστίνιους στη Γάζα? Ναι, πολύ εύστοχο αυτό. Γιατί υπάρχει επιλεκτική ευαισθησία καμιά φορά. Γιατί η Σαντιάγο, να μην ξεχνάμε κιόλας ότι ποτέ δεν υπήρξε μια στάση ομοιογενής και ας πούμε να συμφωνήσουμε, αν θέλεις. Ακόμη και αν μιλήσουμε για την Οθωμανική Αυτοκρατορία, και σε εκείνη τη φάση είμαι βέβαιος ότι υπήρξαν πολλοί οι οποίοι υποστήριξαν τους Οθωμανούς, προδώσανε πολλές κινήσεις που θέλαν να πραγματοποιήσουν και ενέργειες στρατιωτικές οι Έλληνες. Και είπανε, όχι, ρε, εσύ θα σε καρφώσω, δεν θέλω να προχωρήσουμε σε αυτού του είδους την ανεξαρτησία, γιατί υπάρχουν και συμφέροντα από πίσω πάντα, παντού, ακόμη και στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και στην κατοχή τα είδαμε αυτά με τους δοσύλλογους. Και όχι μόνο τα συμφέροντα. Μπορεί και άλλοι άνθρωποι από ειρηνική στάση απλώς να μην ήθελαν να μπλέξουν με πόλεμο και να έχουν μια ζωή που θεωρούν ότι εντάξει είναι αρκετή, και το θέμα είναι εκεί πάντα. Γιατί μετά. Και είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό το ζήτημα, γιατί είναι ριζικό, και αν το δούμε καλά, είναι ακριβώς το ίδιο ζήτημα με όσους θέλουν ριζικές αλλαγές στις κοινωνίες, όσοι θέλουν να κάνουν μια επανάσταση, ας πούμε, να φέρουν τον κομμουνισμό ή οτιδήποτε. Γιατί η σκέψη είναι ίδια. Το μας αρκούν αυτά που έχουμε, δεν μας αρκούν. Σε ποιο βαθμό? Γιατί κάποιοι θα είναι πιο βολεμένοι, άλλοι θα είναι λιγότερο βολεμένοι, άλλοι έχουν περισσότερα μέσα, άλλοι έχουν λιγότερα μέσα. Το να δώσουμε μια εικόνα ότι ένας ολόκληρος λαός ή ότι το 90-99% ενός πληθυσμού συμφωνούσε με μια ιδέα, συνήθως στην ιστορία είναι τελείως λάθος. Το βλέπουμε και στις σημερινές μας κοινωνίες, που συνυπάρχουν πολλές διαφορετικές αντιλήψεις για το τι θα έπρεπε να γίνει, τι δεν θα έπρεπε να γίνει, για ποιον λόγο κλπ. Και συνήθως υπήρχαν τέτοιες φωνές. Γιατί ήταν και το ίδιο σκεπτικό που κάποιοι χρησιμοποιούν για να δικαιολογήσουν τους δοσύλλογους, ας πούμε, στην Ελλάδα ή και σε όλη την Ευρώπη, ότι εντάξει, εμείς δεν μπορούμε να εναντιωθούμε στους Ναζί ή να αντισταθούμε, γιατί θα υπάρχουν αντίπεινα, οπότε καλύτερα να δούμε πώς θα πάει η κατάσταση, και αν νικήσουν θα είναι η νέα κανονικότητα, ή αν δεν νικήσουν, έτσι καλώς τουλάχιστον προστατεύουμε την οικογένειά μας κλπ. Που δεν είναι μια σκέψη παράλογη. Μπορούμε να συμφωνούμε, να διαφωνούμε, αλλά δεν είναι παράλογοι. Εμείς πάντα ήμασταν, ιστορικά, αν το δούμε, τουλάχιστον από τη στιγμή της ανεξαρτησίας και μετά, μία χούφτα άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούν να κάνουν κάτι εναντίον των ίδιων των πολιτικών, οι οποίοι βρίσκονται εκεί πέρα πάντα για να πλουτίσουν, να χρυσαφίσουν, όπως βλέπουμε και σήμερα με όλα τα έκτροπα, και έχουμε φτάσει να βρισκόμαστε σχεδόν στον πάτο, αν όχι κυριολεκτικά στον πάτο στις κατατάξεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να βλέπουμε διαφθορά και να βλέπουμε ότι οι μόνοι άνθρωποι οι οποίοι φαίνεται να ενδιαφέρονται για να βοηθήσουν να είναι πάντα εξοκομματικοί, να είναι πάντα μεμονωμένες περιπτώσεις από εδώ και από εκεί, και να προσπαθούν σχεδόν χωρίς καμία βοήθεια και υποστήριξη από κανέναν να πούνε το αυτονόητο. Εντάξει. Και αυτό είναι μια υπεραπλούστευση, γιατί και εγώ έβλεπα έτσι την πολιτική πριν από χρόνια, που είχα αυτή την εικόνα ότι όλοι λένε τα ίδια ή κάνουν τα ίδια, ξέρω εγώ. Μετά, όταν αρχίζεις να διαβάζεις, να βλέπεις και τι κάνουν, ποια είναι η πορεία του καθενός, βλέπεις ότι δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα. Μπορεί να συμφωνείς ή να διαφωνείς με κάποιο πρόσωπο, αλλά υπάρχουν πρόσωπα ακόμη και στην κομματική πολιτική που κάνουν μια προσπάθεια. Είτε συμφωνούμε είτε διαφωνούμε. Γι' αυτό και οι υπεραπλουστεύσεις γενικά είναι επικίνδυνες. Γιατί είναι η ιδέα του ο λαός εναντίον των άλλων. Αλλά τι είναι ο λαός? Καταρχάς μας διαιρούν σε δύο ομάδες πάντα και μας βάζουν να μαλώνουμε μεταξύ μας. Η κλασική διχόνοια αριστεράς και δεξιάς. Όχι μόνο αριστεράς-δεξιάς. Ακόμα και μπορεί να μαλώσεις
για το οτιδήποτε. Με βάζεις την ταμπέλα σου, βάζεις με άντρες, γυναίκες, ΠΑΟΚ, Άρης, Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός. Συντηρητική. Ναι, αυτοί έρχονται με τις μοντερνιές τους να καταστρέψουν ό,τι έχουμε χτίσει, την οικογένεια, τη θρησκεία, όσα γνωρίζουμε και τώρα απειλούνται. Αυτοί φταίνε. Και αρχίζεις εσύ να αγχώνεσαι ότι έρχεται κάποιος να σε καταστρέψει, να θέλεις να τον πολεμήσεις, αυτό, τις ιδέες του, και δεν μπορείς να σκεφτείς ότι μπορεί να, εκτός από την ταμπέλα, αυτός ο άνθρωπος μπορεί να έχει πει κάτι καλό και κάτι κακό. Πρέπει να αναλύουμε αυτό που έχει να πει ο άλλος, όχι με βάση την ταμπέλα του, αλλά με βάση αυτό που λέει. Ιδίως αυτό που κάνει. Ακριβώς. Γιατί το τι λέει, εντάξει, μπορώ να πω ότι θέλω, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι θα είναι συνεπή, και δεν είναι πάντα εύκολο να είσαι τελείως συνεπής. Γιατί δεν μπορούμε να απαιτήσουμε από τους ανθρώπους να είναι πλήρως συνεπείς. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα μέσα στο μυαλό μας, το τι γίνεται, τι δεν γίνεται καθημερινά. Πρέπει να έχουμε κάποια ιεραρχία, ας πούμε, των αξιών και να δούμε σε τι δίνουμε προτεραιότητα. Κάποιοι θα δίνουν στην προτεραιότητα στη θρησκεία, άλλοι στο έθνος, άλλοι στην θρησκεία και στο έθνος, άλλοι στον διεθνισμό, ξέρω εγώ. Και γι' αυτό κατά βάση λειτουργούμε με τον ίδιο τρόπο. Εγώ, για παράδειγμα, δηλώνω αντιφασίστας, ας πούμε. Είμαι κατά του φασισμού. Αλλά προσπαθώ να καταλάβω και τι γίνεται στο μυαλό του ανθρώπου που σκέφτεται με φασιστικό τρόπο. Βλέπεις ακόμη και σε ανθρώπους που βλέπεις ότι στην πράξη, στην καθημερινότητά τους δεν βλάπτουν κανέναν. Και το βλέπεις. Δηλαδή έχω δει και τέτοιες περιπτώσεις. Άνθρωποι που δεν βλάπτουν κανέναν, που μπορεί να μην συμφωνούν, αλλά θα σέβονται τους πάντες. Αλλά από την άλλη συμφωνούν με ηγεμόνες που έχουν μια πολύ ξεκάθαρη φασιστική ρητορική. Ή θέλουν να αλλάξουν κάποια πράγματα, να πάρουν συγκεκριμένη τροπή που δεν θα βόλευε τόσο πολύ ούτε για τους ίδιους πολλές φορές. Απλώς εκεί μπαίνει και το θέμα που έχουμε ζητήσει πολλές φορές της προπαγάνδας, της πλύσης εγκεφάλου κλπ. Που η κάθε πλευρά θα πει ότι η άλλη πλευρά έχει υποστεί πλύση εγκεφάλου. Το θέμα είναι όλοι έχουμε υποστεί πλύση εγκεφάλου. Ναι, το βασικότερο πιστεύω είναι κατά πόσο μπορείς να δεις, να αναλύσεις λίγο ψύχραιμα αυτά στα οποία θέλεις να πιστεύεις. Γιατί αυτά τα οποία δεν θέλεις να πιστεύεις, δεν υπάρχει θέμα, τα καταρρίπτεις και αυτά πρέπει να τα δεις σοβαρά. Δηλαδή δεν πρέπει να μιλάμε με καρικατούρες. Πολλές φορές βλέπουμε αυτή την καρικατούρα, ότι ο τάδε λέει αυτό και ο άλλος λέει αυτό. Όχι. Πρέπει να δούμε συγκεκριμένα τι κάνει, τι δεν κάνει, πώς επηρεάζει την κοινωνία, γιατί στην ουσία και αυτό μας παραπέμπει γενικά σε δομικά προβλήματα της κοινωνίας, όπως η ανισότητα. Είναι πολλά πράγματα αλληλένδετα. Εννοείται, και από εκεί ξεκινήσαμε και την κουβέντα μας. Ναι, συγκεκριμένα να σου κάνω και μια παρένθεση για το Σαντιάγο. Για παράδειγμα, στο Ηνωμένο Βασίλειο, όπου έχουμε ζήσει και έχουμε εργαστεί, έχουμε σπουδάσει, έχουμε κάνει πολλά πράγματα εκεί. Εκεί γνωρίζουν για το λεγόμενο pay gap μεταξύ γυναικών και ανδρών, ότι υπάρχει μια σημαντική διαφορά στους μισθούς και προσπαθούν να μειώσουν αυτή τη διαφορά με προσεγγίσεις τις οποίες υιοθετούν οι ίδιοι, το ίδιο το κράτος. Δηλαδή δίνει κίνητρα σε εργοδότες, βάζει νομικό πλαίσιο που απαγορεύεται και αν αποδειχθεί ότι εσύ δείχνεις κάποια προτίμηση και πληρώνεις περισσότερο τους άντρες, θα μπλέξεις με τον νόμο. Εκεί να πούμε επίσης ότι υπάρχει και ένα ζήτημα με τις επιστήμες. Καλή ώρα, εσύ είσαι φυσικός, εγώ είμαι μαθηματικός. Είναι και ψυχοθεραπεύτρια. Μπαίνουμε στις επιστήμες μαζί. Να πούμε ότι υπάρχει ένα ζήτημα με το STEM, Science, Technology, Engineering, Mathematics στην Αγγλία, όπου δεν πηγαίνουν αρκετές γυναίκες σε αυτούς τους κλάδους και δίνουν κίνητρα το κράτος στις γυναίκες για να μπουν σε αυτούς τους κλάδους πολύ περισσότερο. Άρα, βλέπουμε ότι υπάρχουν αυτά τα προβλήματα, βλέπουμε ότι υπάρχουν κράτη που τα αναγνωρίζουν
και κάνουν κάτι γι' αυτό. Και Ναι. είναι πολύ ωραίο να μιλάμε στη θεωρία κλπ. Αλλά μόλις έρθει η ώρα να θέσουμε κάτι σε εφαρμογή για να αντιμετωπίσουμε αυτά τα προβλήματα, ξαφνικά βλέπουμε μια πλήρη απραξία και είναι ακριβώς αυτό που έλεγες προηγουμένως. Να κοιτάμε τις πράξεις και όχι τα λόγια κάποιου. Γιατί στα λόγια μπορούμε να πούμε και να φιλοσοφούμε όλη μέρα, αλλά στην πράξη τι θα κάνουμε. Και όχι μόνο αυτό, είναι το πώς συμπεριφερόμαστε. Ας πούμε, εμένα, για παράδειγμα, μου είχαν πει ότι είμαι κακή στα μαθηματικά. Όπως και ότι συνήθως τα αγόρια είναι καλά στα μαθηματικά, όπως και σε άλλες επιστήμες, και οι γυναίκες είναι καλύτερες σε άλλα ζητήματα. Και το πίστεψα. Ναι. Ενώ Ναι, δεν αυτό ισχύει. μια- Δεν ισχύει καθόλου κάτι τέτοιο. Και μετά κατάλαβα ότι είμαι πολύ καλή στα μαθηματικά, αλλά ήταν ήδη αργά για μένα, γιατί δεν είχα αγαπήσει αυτούς τους κλάδους για να πω. Ναι, φυσικά αυτά τα πράγματα και είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που λες για τα STEM, για επιστήμες, μηχανικός και όλα αυτά, μαθηματικά. Και σε σχέση με αυτό που λέγαμε πιο πριν για το Ιράν. Και πάλι να μην μιλάμε με καρικατούρες, γιατί μπορούμε να καταδικάζουμε τα αποκρόπια που όντως κάνει το καθεστώς, αλλά πρέπει να έχουμε και μια πλήρη εικόνα, γιατί όταν μιλάμε για την απελευθέρωση των γυναικών, ας πούμε, οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν ότι 60 με 70% των φοιτητριών, βασικά, φοιτητριών στα STEM, δηλαδή μαθηματικά και όλα αυτά, είναι γυναίκες. Στα πανεπιστήμια του Ιράν. Στο Ιράν. Ναι. Απίστευτο. Αυτό δεν είναι δεδομένα που τα βγάζω έτσι από ένα περίεργο site, τα λέει ο Οργανισμός των Ηνωμένων Εθνών. Και το πώς ήταν, νομίζω η Διεθνής Τράπεζα ή όχι. Το World Bank, ίσως γιατί υπάρχουν πολλά δεδομένα εκεί. Πιθανώς να είναι. World Bank, ναι. Και βλέπεις επίσης ο αλφαβητισμός των γυναικών από την εποχή της Επανάστασης και μετά και έχει αυξηθεί, όχι μειωθεί. Οπότε προφανώς και συμφωνούμε στο ότι σε καμία δεν πρέπει να επιβληθεί το τι θα φορέσει ή κανείς δεν πρέπει να εκτελεστεί οτιδήποτε, αλλά μην δώσουμε και μία εικόνα το ότι είναι ένα απροστάτευτο πλάσμα που δεν έχει νοημοσύνη, γιατί το κάνουμε πολύ αυτό από τις δυτικές κοινωνίες, κυρίως οι λευκοί, και το βλέπουμε πολύ και εδώ στη Λατινική Αμερική με τους ηθαγενείς, με άλλους αγώνες άλλων φυλών σε εισαγωγικά, εθνικών ομάδων, ας το πούμε έτσι. Έχουμε μία τάση να βλέπουμε μέσα από το πρίσμα του τι για εμάς είναι καλό ή κακό και να λέμε στις γυναίκες στο Ιράν ή στις ηθαγενείς γυναίκες εδώ, αυτό είναι το καλό και αυτό πρέπει να το κάνεις. Επειδή είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση αυτή που έχουμε ανοίξει και θέλουμε να τη συνεχίσουμε, δεν φτάνει ούτε μία ώρα, ούτε δύο, νομίζω, ούτε και μια εβδομάδα. Νομίζω ήταν ένα ζέσταμα, γιατί είχαμε καιρό να τα πούμε, Σαντιάγο, και όσοι μας παρακολουθούν καιρό έχουν ξαναπαρακολουθήσει συζητήσεις μαζί σου που έχουμε πραγματοποιήσει στο παρελθόν. Παλιά πραγματοποιούσαμε πιο συχνά συζητήσεις και αρχίσαμε λίγο να χανόμαστε κάπως. Νομίζω επανερχόμαστε σταδιακά τριμήτεροι, εφόσον το επιθυμείς και εσύ, για να συνεχίσουμε τις ενδιαφέρουσες συζητήσεις μας, οι οποίες σκοπό, από μεριάς μας τουλάχιστον, έχουμε να προκαλέσουμε σκέψη, τροφή για σκέψη στους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να σκεφτούν λίγο παραπάνω. Και πολιτισμένη συζήτηση. Ναι. Ανταλλαγή απόψεων, αλλά με σεβασμό, με επιχειρήματα. Κάτι που μας λείπει στη συνέντευξη μας, έτσι δεν είναι? Δυστυχώς, ναι, υπάρχει πολύ χολή. Βγάζουν οι άνθρωποι χολή και εντάξει, το αφήνουν εκεί. Τι είπες, ρε? Τι είπες? Δεν βοηθάει. Κανένας δεν είναι ανώτερος από τον άλλον. Ίσα δικαιώματα χωρίς να σημαίνει ότι είμαστε ίδιοι, αλλά ίσοι, γιατί και αυτό μπερδεύουν κάποιοι, ότι λένε ότι δεν είμαστε ίδιοι. Αλλά πάω να το συνεχίσω και το σταματάω εδώ. Σε χαιρετούμε λοιπόν από τη Βραζιλία. Να περνάς πολύ όμορφα και τα λέμε σύντομα. Γιάννη, να είσαι καλά. Σε ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σου. Καλή συνέχεια, να περνάς υπέροχα. Καλή συνέχεια.